έχει ένα τεράστιο μέρος στην καρδιά μου, πραγματικά. Ήταν το μόνο σχολείο που χρειαζόμουν. Το περιβάλλον στην τάξη. Είμαστε μια οικογένεια. Έχω νιώσει τόσο οικία σε αυτό το πρόγραμμα που δεν πιστεύω ότι είναι καθηγητής ο Άρης. Πιστεύω ότι είναι ένας φίλος που σου λέει έλα ρε, ναι, έτσι γίνεται αυτό. Δεν μπορώ να σκεφτώ άλλο τρόπο για να μάθεις τέτοια δουλειά, για να μπεις πιο καλά στη βιομηχανία αυτή. Πραγματικά συστήνω σε όλους όσους θα θέλουν να ξεκινήσουν να μαθαίνουν μουσική παραγωγή, ηχοληψία στο στούντιο, μουσική τεχνολογία, παιδιά, Cypher School of Sound. Σε βοήθησε το πρόγραμμα να βρεις δουλειά στη μουσική βιομηχανία? Στη μουσική βιομηχανία, ναι, με βοήθησε. Το κυριότερο όμως που με βοήθησε αυτό το πρόγραμμα είναι να χτίσω αυτοπεποίθηση και να ξέρω την αξία. Δουλεύεις τώρα και σαν ηχολήπτης? Δουλεύω τώρα και σαν ηχολήπτης, ναι. Είναι μόνιμη σου δουλειά αυτή. Μόνιμη μου δουλειά και πραγματικά δεν μπορώ να πω αρκετά ευχαριστώ σε αυτό το πρόγραμμα και σε αυτό το... για αυτό που μου δωρείς. Τεράστιο δώρο ήταν αυτό. Περιπέτεια δεν μπορώ να πω αρκετά λόγια. Εγκαταστάσεις από εξοπλισμό έχουμε, ποιοτικά ηχεία, ποιοτικές κονσόλες. Δεν μπορώ να σταματήσω να λέω πράγματα για αυτή την κονσόλα, ας πούμε, για τα μηχανήματα εδώ. Εντάξει, ναι, εντάξει, τελευταία τεχνολογίας controllers, πιανάκια, τα τελευταία τα Mac ήρθανε, οι καρτούλες καινούργιες, όλα αναβαθμισμένα για να μαθαίνουμε το τελευταίο το λογισμικό. Είμαστε πολύ καλά εξοπλισμένοι και η τάξη και το στούντιό μας και όλο το κτίριο εδώ πέρα μέσα. Έχω μείνει, ναι, αφάνταστα ευχαριστημένος. Δεν μπορώ να τον ευχαριστήσω αρκετά τον καθηγητή μας. Η εμπειρία μου αυτή άξιζε ό,τι έχω δώσει, όλο το χρόνο που έχω δώσει, όλα τα χρήματα που έχουμε δώσει, τα άξιζε και με το παραπάνω. Κάποιος που δεν είχε γνώσεις άνετα θα μπορούσε να το παρακολουθήσει αυτό το πρόγραμμα, διότι και εγώ που είχα μερικές γνώσεις το πιάσαμε από την αρχή και αυτές τις γνώσεις που είχα τις ξαναγνώρισα, να το πω και έτσι, με μια άλλη οπτική, με έναν άλλο τρόπο σκέψης, ο οποίος με βοήθησε εν τέλει να καταλάβω λίγο περισσότερο τι είναι όλα αυτά, τι είναι το DAW, τι είναι τα προγράμματα, τη διαδικασία που γίνεται ένα τραγούδι. Οπότε και κανένας να μην έχει καμία γνώση, αυτό το πρόγραμμα βοηθάει τους μαθητές να γνωρίσουν, να εξελιχθούν, να φτάσουν σε ένα επίπεδο επαγγελματικό από το μηδέν. Χαιρόμουν κάθε μάθημα που ερχόμουν να δω, να μάθω κάτι καινούριο. Δεν βαρεθήκαμε ποτέ στο μάθημα της μουσικής τεχνολογίας. Είτε της θεωρίας, είτε της πρακτικής. Όλα ήταν εξαιρετικά. Έφυγε ο χρόνος και δεν καταλάβαμε πότε τελειώσαμε, ρε φίλε. Με βοήθησε πάρα πολύ, όχι μόνο στο να φτιάξω ένα κομμάτι από το μηδέν, με βοήθησε στον τρόπο σκέψης μου, στο τι στόχους να βάλω, που να χρησιμοποιήσω τι και γιατί. Με βοήθησε να σκέφτομαι με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε να καταφέρω να συντονίζω, να οργανώνω τα κομμάτια μου, να οργανώνω το τι θέλω να πετύχω, για να καταφέρω εν τέλει το στόχο μου. Επαγγελματικά πολύ με βοήθησε, ναι.